Οπ, σας έπιασα. Καλώς την. Τι κάνετε εδώ? Λοιπόν, θα ξεκινήσω να σας πω τώρα για το υπέροχο καρβελάκι. Φαίνεται το υπέροχο. Το έχω γεμίσει. Καταρχήν είναι καρβελάκι ψωμάκι από το φούρνο. Με δανόστιμο και ολόφρυσκο. Πολύ το ωραία. Το βγάζω την ψύχα του. Το βάζω μέσα από το πουλάκι. Με βότανα του κήπου μας. Φανταστικά και φρέσκα. Μπέικον, τυράκια, πιπερίτσα κόκκινη, βγαίνει υπέροχο, βγαίνει ζουμερό μέσα και τραγανό απ' έξω. Τέλειο. Γρήγορο και πεντανόστιμο. Τέλεια. Θα συνεχίσω με τα ευωδιαστά μου φιλετάκια. Τα διάσημα. Ναι, πλέον πραγματικά δεν σταματάμε να φτιάχνουμε αυτά. Σε αυτό είναι χοιρινό, κομμάτι χοιρινό, λεπτά κομμένο, με βότανα πάλι από το κήπο, με βούτυρο, το οποίο γίνεται σε 5 λεπτά, είναι πολύ λεπτοκομμένο και το γυρίζει μία από εδώ και μία από εκεί σαν αντικολλητικό τηγάνι. Και είναι πεντανόστιμο, μπορεί να το βάλεις μέσα και σε σάντουιτς, σε πάρα πολλά πράγματα. Τέλεια, τέλεια. Είναι πολύ νόστιμο, πολύ νόστιμο. Και πολύ Και γρήγορο. αποσχοβολάνε. Και η τορτίγια μου, την οποία εδώ είναι, σε αυτό βάζω κοτοπουλάκι, πάλι με διαφορετικά τυριά, με διαφορετικά αλαντικά, με γραβιερίτσα, το τυλίγω στην τορτίγια και αυτό γίνεται πάλι πάρα πολύ γρήγορα σαν ένα τεταρτάκι. Είναι όλα πεντανόστιμα. Ξεκινάμε από εκεί με αγνά υλικά, όπως θα το κάναμε στο σπίτι, αυτό είναι το πάρα πολύ σημαντικό. Φρέσκα, επίσης πολύ σημαντικό. Και μόνο για εσάς. Και να πείτε και το πιο σημαντικό ότι τα δοκιμάζετε κιόλας. Πριν τα βγάλετε Δεν στη... υπάρχει περίπτωση να το δοκιμάσουμε. Εδώ βάζω και δηλαδή είναι και πανεύκολο γιατί βάζω τη μικρή μου την κόρη στη δική μου ταψίνη. Τέλεια. Και είναι πανεύκολο. Μπορεί δηλαδή και ένα παιδί να τα χειριστεί. Είναι πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Κυρία Κατερίνα, ευχαριστούμε πάρα πολύ.